καλώς ήρθατε στο Stella Love Cook. Θα φτιάξουμε μια βασιλόπιτα πεντανόστιμη, μια βασιλόπιτα που περνάει από γενιά σε γενιά, παραδοσιακή και τέλεια. Τα υλικά που χρειαζόμαστε είναι 500 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις και 3 κουταλάκια του γλυκού baking powder. Σε περίπτωση που δεν θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε αυτό το αλεύρι, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε άνετα 500 γραμμάρια αλεύρι που φουσκώνει μόνο του. Αυτά τα δύο υλικά θα τα ενώσουμε και θα τα ανακατέψουμε πάρα πολύ καλά. Δεν πρέπει να ξεχάσουμε ότι το αλεύρι πρέπει πρώτα να το κοσκινήσουμε. Θα χρειαστούμε 4 αυγά, όπου θα χωρίσουμε τους κρόκους από τα ασπράδια, γιατί θέλουμε να φτιάξουμε μια τέλεια και καταπληκτική σφιχτή μαρέγκα. Όπως επίσης, μέσα στη μαρέγκα μας θα χρειαστούμε μία πρέζα αλάτι, 200 γραμμάρια ζάχαρη, 250 γραμμάρια βούτυρο. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ό,τι βούτυρο επιθυμείτε. 250 γραμμάρια γιαούρτι, πλήρες ή light. Ένα ποτήρι του κρασιού κονιάκ, 3 αστέρων, 80 γραμμάρια. 2 βανίλιες, ξύσμα από ένα πορτοκάλι ακέρωτο. Ένα κουταλάκι του γλυκού κανέλα, ένα 8ο κουταλάκι του γλυκού γαρίφαλο. 100 γραμμάρια φουντούκι ψιλοκομμένο που μπορούμε να το αντικαταστήσουμε είτε με αμύγδαλο είτε με καρύδι. 200 γραμμάρια πολύχρωμα ζαχαρωμένα κεράσια, έτσι θα τα βρείτε, έτσι γράφουν πάνω στο πακέτο τους, όπου είναι για διακόσμηση, όπου εμείς θα έχουμε κόψει στη μέση. 100 γραμμάρια τρούφα, όπου μπορείτε να χρησιμοποιήσετε γάλακτος είτε και υγείας. Εγώ εδώ έχω υγείας. 200 γραμμάρια ζαχαρωμένο πορτοκάλι σε κύβους, όπως επίσης και 200 γραμμάρια φλούδες κίτρου. Εάν βρείτε το κίτρο και το πορτοκάλι ανάμεικτο, εννοείται δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα, μπορείτε να τα χρησιμοποιήσετε. Σε περίπτωση τώρα που δεν θέλετε να χρησιμοποιήσετε όλα αυτά τα ζαχαρωτά, τότε θα προσθέσετε στη βασιλόπιτά σας άλλα 200 γραμμάρια ζάχαρη. Εμείς έχουμε κόψει τη ζάχαρη γιατί πολύ απλά όλα αυτά τα ζαχαρωτά είναι πάρα πολύ γλυκά. Χρησιμοποιούμε όλα αυτά γιατί είναι για αυθονία, για αγάπη, για χαρά και κυρίως για υγεία. Ας ξεκινήσουμε. Για μια αφράτη, φουσκωτή και τέλεια βασιλόπιτα, αυτό που θέλω είναι να έχω τα υλικά όλα μετρημένα πάνω στο πάγκο μου και να μην προσπαθώ τελευταία στιγμή να τα βρω. Όπως επίσης θέλω όλα τα υλικά μου να είναι σε θερμοκρασία δωματίου. Ως αρχή αυτό που θέλω να κάνω είναι θα ανάψω το φούρνο μου στους 170 βαθμούς Κελσίου και θα τον προθερμάνω μέχρι να τελειώσει η βασιλόπιτά μου. Δεν θα κάνουμε περισσότερο από 10 με 12 λεπτά, αυτό είναι το περισσότερο. Αρχίζουμε. Θα προσθέσουμε το βούτυρο και θα το χτυπήσουμε μέχρι να αφρατεύσει για λίγο. Σε μέτρια ταχύτητα. Μετά από 1 λεπτό θα προσθέσω σιγά σιγά τη ζάχαρη και θα χτυπήσω τουλάχιστον για 5 λεπτά. Θέλω να φουσκώσει το βούτυρο, αλλά και απ' την άλλη θέλω να λιώσει η ζάχαρη. Έτσι με αυτόν τον τρόπο θα έχω καλύτερο αποτέλεσμα. Ενώ χτυπώ το βούτυρο με τη ζάχαρη για να αφρατεύσουν, δίπλα σε ένα μεγαλύτερο μπολ θα προσθέσω τα ασπράδια μου, όπως επίσης και μια πρέζα αλάτι. Και θα χτυπήσω σε σφιχτή μαρέγκα. Ελέγχω τη μαρέγκα μου. Όταν αρχίζει να κάνει μυτούλες προς τα πάνω και κορυφές, τότε σημαίνει ότι είναι έτοιμη. Τη βάζω στην άκρη και την αφήνω να περιμένει μέχρι να τελειώσω με το υπόλοιπο μείγμα. Δεν ξεχνώ να κατεβάζω από τα τυχώματα το βούτυρο με τη ζάχαρη για να μπορέσει να χτυπηθεί σωστά.
και συνεχίζω το χτύπημα. Τώρα είμαστε έτοιμοι να προσθέσουμε τα αρωματικά μας. Κανέλα και γαρίφαλο, όπως επίσης τη βανίλια και το ξύσμα. Ανακατεύουμε ελαφρά μέχρι να πάνε τα αρωματικά μας παντού. Αυτό ήτανε, δεν θέλουμε περισσότερο. Τώρα θα προσθέσουμε τα αυγά ένα-ένα. Θα ρίχνουμε το ένα αυγό μας, θα το αφήνουμε να το πίνει το μείγμα μας και μετά θα συνεχίσουμε με το επόμενο. Αφού ενσωματώθηκαν πάρα πολύ καλά, τώρα θα προσθέσουμε όλο το γιαούρτι. Χτυπάω μέχρι να ενσωματωθεί το γιαούρτι μου, τίποτα περισσότερο. Τώρα θα προσθέσω 3-4 κουταλιές ραγού αλεύρι σιγά σιγά και μετά θα προσθέσω το κονιάκ. Όχι όλο μαζί, ένα λάξ. Μην κάνετε το λάθος να χτυπήσετε πάρα πολύ. Δεν θέλω να ενωθεί η γλουτένη. Θέλω να είναι ένα μείγμα αφράτο. Θα προσθέσω όλο το αλεύρι. Θα κρατήσω όμως μια μικρή ποσότητα από το αλεύρι μου γιατί θέλω να ρίξω στα ζαχαρωτά μου. Αυτό είναι. Τελειώσαμε. Μέσα σε ένα μεγάλο μπολ θα προσθέσουμε το μισό αλεύρι που έχουμε. Στην ουσία είναι 2 κουταλιές ραγού αλεύρι. Θα προσθέσουμε μέσα τη τρούφα. Το φουντούκι και όλα τα ζαχαρωτά μας. Θα προσθέσουμε και το υπόλοιπο αλεύρι από πάνω. Θα ανακατέψουμε να πάει παντού. Και το αλεύρι και τα ζαχαρωτά μας και όλα τα καλούδια που έχουμε. Θα προσθέσουμε μέσα όλη τη μαρέγκα. Και θα την ανακατέψουμε ώστε να την ενσωματώσουμε. Βλέπετε, το μείγμα μας είναι αφράτο, είναι σαν βελούδο. Κοιτάξτε το. Προσπαθήστε η μαρέγκα να μην μείνει κομματάκια. Διαλύστε τη, κοιτάξτε, από κάτω προς τα πάνω. Έτσι. Τέλεια. Ένα αφράτο, καταπληκτικό και εξαιρετικό μείγμα. Να το. Αυτό είναι, δεν χρειάζεται κάτι περισσότερο. Θα προσθέσω τώρα όλα τα καλούδια και θα ανακατέψω να πάνε παντού. Θα τα βάλω στην άκρη και θα τα αφήσω μέχρι να βουτυρώσω το ταψί μου. Το ταψί που έχω προσθέσει παντού βούτυρο και πολύ λίγο κάτω, βλέπετε. Έχω κόψει έναν ωραίο δίσκο από ένα χαρτί ψησίματος και το προσαρμόζω μέσα στο ταψί μου. Τώρα θα προσθέσω λίγο αλεύρι για να το προσθέσω στο πλάι. Τώρα θα πάρουμε ένα πινέλο
και θα περάσουμε βούτυρο πάνω από το χαρτί ψησίματος. Θα προσθέσω το μείγμα μου μέσα στο ταψί. Απλώστε τη βασιλόπιτά σας να πάει παντού. Θέλω να χτυπήσετε 2-3 φορές το ταψί, ώστε να μπορέσει να φύγει ο αέρας. Ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 170 βαθμούς Κελσίου στις αντιστάσεις για 55 λεπτά έως 1 ώρα, όχι λιγότερο. Θέλω να ψήσω στη τελευταία σχάρα, όχι πιο ψηλά. Θέλω να ψηθεί αργά η βασιλόπιτά μου, αλλά θέλω να ψηθεί σωστά, μέχρι το κέντρο. Ως αρχή πρέπει να ξέρετε, η βασιλόπιτα ψήνεται στις άκρες και μετά ψήνεται σιγά σιγά στο κέντρο. Ένα μεγάλο μυστικό: μην ανοιγοκλίνετε το φούρνο σας, γιατί πολύ απλά θα πέσει η βασιλόπιτά σας και αυτό δεν το θέλουμε. Μην ψήνετε σε μεγαλύτερη θερμοκρασία από ό,τι σας λέω, γιατί η βασιλόπιτά σας θα σκάσει και ούτε αυτό το θέλουμε. Θέλουμε να έχουμε μια ωραία βασιλόπιτα λαχταριστή. Ας ψήσουμε. Το ταψί που χρησιμοποιώ είναι 36 εκατοστά. Στα 55 λεπτά θα βγάλω από το φούρνο τη βασιλόπιτά μου και θα τρυπήσω με ένα μαχαίρι που έχει μύτη. Έχει λίγη υγρασία, βλέπετε? Κοιτάξτε, πρέπει να το αφήσω ακόμα λίγο. Αυτά τα 10 λεπτά τα χρειάζεται. Συνεχίζω να ψήνω. Ψήσαμε ακριβώς 1 ώρα. Όπως βλέπετε, η βασιλόπιτά μας έχει ψηθεί ομοιόμορφα. Δεν έχει σκάσει και δεν έχει φουσκώσει στο κέντρο. Είναι μια εξαιρετική βασιλόπιτα. Τώρα τι θα κάνουμε? Θα πάρουμε τη λαμαρίνα της κουζίνας μας. Θα βάλουμε τη σκάρα μας και θα βάλουμε από την πάνω μεριά μια πετσέτα. Θα γυρίσω τη βασιλόπιτά μου πάνω στη σκάρα μου για να μην μου υδρώσει. Και θα βγάλω αμέσως το χαρτί ψησίματος. Έτσι, βλέπετε πόσο ωραία, πόσο αφράτη, πόσο εξαιρετική. Θα πάρω ακόμα μία πετσέτα και θα σκεπάσω από την πάνω μεριά τη βασιλόπιτά μου. Θα την αφήσω να κρυώσει. Μόλις κρυώσει πάρα πολύ καλά, τότε θα συνεχίσω τη διαδικασία. Θα βάλω τη βασιλόπιτά μου σε έναν ωραίο δίσκο. Μόλις ψήθηκαν τα 2 μικρά cupcakes. Τα έψησα για να σας τα δείξω το πώς είναι μέσα. Γιατί εννοείται τη βασιλόπιτα αυτή δεν θα την κόψουμε τώρα, αλλά την πρωτοχρονιά. Κοιτάξτε πόσο αφράτα είναι. Αγανίζουν ακόμα. Είναι μια συνταγή εξαιρετική. Είναι τόσο αφράτα που δεν φαντάζεστε. Στο στόμα μας λιώνει. Είναι πεντανόστιμη. Φτιάξτε τη και θα με θυμηθείτε αυτή τη συνταγή. Είναι μια συνταγή πολλών χρόνων πίσω. Είναι για αγάπη, για αυθονία και ευεξία. Είναι μια συνταγή που φέρνει όλα τα καλά του κόσμου στο σπίτι σας. Θα πάρουμε μια ωραία μεγάλη πιατέλα και θα μεταφέρουμε τη βασιλόπιτά μας. Δεν θα ξεχάσουμε, θα προσθέσουμε το φλουρί μας. Και τώρα είμαστε έτοιμοι για να διακοσμήσουμε όπως επιθυμούμε εμείς τη βασιλόπιτά μας. Πήγα στο ίντερνετ, βρήκα μια φωτογραφία που μου αρέσει πάρα πολύ, την εκτύπωσα και κάνω το εξής. Έχω βάλει μεμβράνη από την κάτω μεριά, τη φωτογραφία μου και μεμβράνη από την πάνω μεριά. Έχω λιώσει σοκολάτα σε μπεν μαρί. Η τρυπούλα που θα ανοίξετε στο σακουλάκι, προσέξτε να είναι πάρα πολύ μικρή. Έτσι. Έβαλα τη σοκολάτα μέσα στο ψυγείο. Κοιτάξτε πόσο ωραία βγαίνει. Έχω φτιάξει το γλάσο που σας είχα δείξει στην προηγούμενη βασιλόπιτα.
Αυτή τη βασιλόπιτα η γιαγιά την έφτιαχνε για καλοτυχία, για αγάπη και χαρά. Φτιάξτε τη και εσείς να σας φέρει αυτή η χρονιά που θα έρθει ό,τι δεν σας έφερε η προηγούμενη. Να είστε καλά, να έχετε υγεία, καλή χρονιά και ό,τι επιθυμείτε. Να χαίρεστε την οικογένειά σας. Να περάσετε όμορφα. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, να γραφτείτε στο κανάλι μου, να κοινοποιήσετε το βίντεο, αλλά και να μου γράψετε τα σχόλιά σας. Να είστε καλά φίλοι μου. Πολλά φιλάκια!